το κεφάλι πίσω, ψηλάφισε και τις δύο πλευρές και κάτω από το σαγόνι. Γύρισε το κεφάλι λίγο πλάι και ψηλάφισε για ογκίδια ή μάζες. Χρησιμοποιώντας το δείκτη και τον αντίχειρα, ψηλάφισε την εσωτερική και εξωτερική επιφάνεια των χειλιών, ενώ ταυτόχρονα τα παρατηρείς. Τραβώντας τα χείλη προς τα έξω, παρατηρείς καλά τα ούλα σε όλη την επιφάνειά τους. Τραβάς το μάγουλο με το δείκτη και τον αντίχειρα, μακριά από τα δόντια και το εξετάζεις με προσοχή. Άνοιξε καλά το στόμα και παρατήρησε το πίσω μέρος και τον ουρανίσκο. Πιάσε τη γλώσσα με μια γάζα και παρατήρησέ την, τραβώντας την έξω, δεξιά και αριστερά. Σήκωσε την άκρη της γλώσσας σου να ακουμπήσει τον ουρανίσκο και εξέτασε την κάτω επιφάνειά της και το έδαφος του στόματος. Πάντα να επισκέπτεσαι τον οδοντίατρό σου σε τακτά χρονικά διαστήματα. Αυτός θα κάνει σωστό έλεγχο για καρκίνο του στόματος. Αν δεις κάτι που δεν είναι φυσιολογικό μέσα στο στόμα σου ή δεν είσαι σίγουρος για κάτι που βλέπεις, επισκέψου αμέσως τον οδοντίατρο. Η έγκαιρη διάγνωση σώζει ζωές.